Και εδώ έχει μπάλα ο εχθρός. Όχι! Και εδώ βλέπουμε ένα λάθος. Παραλίγο να πάρει την μπάλα. Βασικά δεν ήταν καλά. Εδώ το βλέπουμε ο Ζιντάν. Ο Ζιντάν τη χάνει. Όπα. Μόντριτς, Ζιντάν, Νεϊμάρ Τζουνιόρ. Το βγάζει έξω. Ένα πολύ κακό λάθος. Συμφωνούν όλοι. Εδώ έχει ο φίλος μου. Θα βάλει τον γκολ. Νεϊμάρ εκεί. Δίνει ψηλή. Κρόιφ. Αυτή δεν είναι η πραγματική μου δεκάδα, μάγκες. Απλώς έχει βάλει το Κρόιφ. Δεν ξέρω γιατί. Κρόιφ δίνει. Πολύ αδύναμο. Και πώς μια την έδιωξε πολύ ωραία έτσι? πάσα για να φύγει. Να κλέβουν οι αντίπαλοι. Όπα! Κακό τάκλιν. Συγγνώμη άμα μπερδεύομαι. Έχω μείνει να το φάγαμε. βίντεο. Και δεν το φάγαμε. Συγγνώμη που δεν λένε. Πάντα το έχασαν οι αντίπαλοι. Βλέπετε και το σκορ 0-0. Για να γράφουμε το σκορ. Συγγνώμη μάγκες, θα παίξουμε ένα παιχνίδι με κάτι φίλους και κορίτσια. Ο Νεϊμάρ εδώ, power shot! Μια πολύ καλή απόκρουση από τον τερματοφύλακα. Εδώ έχουμε corner. Θα το εκτελέσει, βάζει επίθεση. Εκεί το ρίνει. Το εκτελεί! Η κεφαλιά παραλίγο. Ο Νεϊμάρ παραλίγο για ψαλιδάκι. Ξανά corner. Θα μπει αυτή τη φορά. Ζιντάν. Ο Ζιντάν το χάνει και η μπάλα πηγαίνει προς το άλλο. Προς το άλλο μισό. Ναι. Μόντριτς. Είναι στο Νεϊμάρ. Νεϊμάρ ψηλή στον Κρόιφ. Κρόιφ ήταν. Όχι ο Ζιντάν. Εντάξει, μπερδεύομαι κι εγώ. Όχι. Συγγνώμη μάγκες, αλλά δεν βλέπω και πολύ καλά από την κάμερα. Μπράβο ρε. Τέτοιο. Διάγκο Σάντος. Παιχτούρα. Εδώ βλέπουμε τον Μόντριτς να έρχεται. Δίνει στον Νεϊμάρ. Δεν θα έλεγα ότι είναι και η καλύτερη πάσα όλων των εποχών, αλλά ούτε και καλά. Φάουλ. Ναι, είναι φάουλ. Κρόιφ, περίμενα. Παιδιά, θα παίξουμε με κάποιους φίλους, γι' αυτό ακούτε να μιλάνε. Ακούτε. Εδώ βλέπουμε. Είναι συν 4 λεπτά παράταση. Δεν θα τα καταφέρει και το ξέρουμε όλοι. Και τελείωσε. Αντίος φίλοι. Όχι, περιμένετε, συγγνώμη. Και τώρα ο Κρόιφ θα κάνει το 2-2. Θα κάνει το 2-2. Και γκολ! Για να κάνει το 2-2 στην παράταση. Ο Κρόιφ, ένας από τους καλύτερους παίκτες στον κόσμο. Βασικά πρώην, γιατί έχει πεθάνει δυστυχώς. Αλλά Κολάσο. ένα power shot το ρίχνει. Εκεί που κοιμούνται αράφλες. Το ξέρεις ότι δεν μπορώ να το δείξω όλο. Ανά τώρα πολύ. Συγγνώμη, δοκιμάζω η κάμερα λίγο. Ωραία, εδώ βλέπουμε έχουν πάει παράταση. Εδώ Ντεμπράνα. Βασικά Ντεμπρόιν. Δίνει στο Νεϊμάρ. Νεϊμάρ τρέχει. Του την κλέβουνε. Και εδώ παιδιά θα σας πούμε γιατί πρέπει να παίξουμε με κάτι φίλους που έχουν έρθει. Βασικά όχι, θα σας δείξω όλο το μάτι και μετά. Εδώ βλέπετε ότι τρέχει με τον Νεϊμάρ. Ρίχνει power shot και το πιάνει. Να έχει τελειώσει το corner. Εσύ τραβάς βίντεο, δεν μπορείς τώρα. Το ρίχνει στο γάμο του Καραγκιό. Ψαλιδάκι, όχι! Βγήκε. Θα ήταν φανταστικό άμα έμπαινε αυτό το γκολ. Παιδιά, γενικά έχουμε βάλει εμείς ψαλιδάκια, συγγνώμη. Στο FC Mobile έχουμε βάλει ψαλιδάκια. Έχω βάλει ένα ακραίο γκολ. Εκεί Νεϊμάρ. Έχεις βάλει εσύ ένα ψαλίδι. Ναι. Μπήκε.
Όχι, θα ήταν το γκολ της χρονιάς αυτό έτσι και έμπαινα. Δεν θα παίξουμε καθόλου. Μαμά, και εδώ βλέπετε μια καλή επίθεση από το Κρούι. Όχι, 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 όχι. Θα πάμε πέναλτις. Δεν ξέρουμε, αλλά ήταν μια πολύ καλή ευκαιρία για τον Κρόιφ. Άμα πάμε πέναλτις, ένα εγώ, εντάξει. Ναι. Εγώ απλώς θα... Πού είναι ο Ζιντάν?